Ζαρκαδούλας είναι πρόεδρος εργαζομένος στο νοσοκομείο Αγλαία Κυριακού που είχαμε κάποια προβλήματα. Του Συλλόγου Εργαζομένων στο Αγλαία Κυριακού και εργαζόμενος στα χειρουργεία του Αγλαίου Κυριακού. Οπότε έχετε εικόνα κανονικά να μας τη μεταφέρετε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε αυτά. Να ξεκινήσουμε λίγο με τα διαδικαστικά. Ποια είναι η κατάσταση εκεί τώρα? Η κατάσταση είναι ότι στο ΚΕ5 περιμένουμε να έρθουν κάποιοι αναισθησιολόγοι δανεικοί από άλλα νοσοκομεία. Εμείς πιστεύουμε ότι αυτό δεν λύνει το πρόβλημα και ζητάμε να προκηρυχθούν άμεσα οι κενές οργανικές θέσεις. Δεν προκηρύχθησαν τώρα κάποιες θέσεις, 4 πόσες είναι? Όχι, απλά θα έρθουν δανεικοί από το Πέδον Πεντέλη. Διαβεβαίωσε όμως ο Υπουργός, ο κ. Γεωργιάδης, ότι θα γίνουν άμεσα οι προκηρύξεις για προσλήψεις των κενών θέσεων. Το Υπουργείο ήξερε, γιατί έδωνε παρατάσεις σε αυτούς τους αναισθησιολόγους που ήταν πάνω από 67 ετών, 2 εξάμηνα. Και να έρθουν οι αναισθησιολόγοι, το πρόβλημα δεν θα λυθεί, γιατί υπάρχει τεράστια έλλειψη προσωπικού, κυρίως νοσηλευτικού και παραϊατρικού. Και θα σας πω ότι σαν εργαζόμενοι καταβάλαμε μεγάλη υπερπροσπάθεια για να συνεχίσουν να λειτουργούν τα χειρουργεία. Στο νοσηλευτικό προσωπικό του χειρουργείου δεν έχει πάρει άδειες το 22, κανονικές άδειες το 23 και χρωστάνε και από 80 ΕΡΕΠΟ. 3 συμβασιούχοι που είναι, το επόμενο διάστημα θα αποχωρήσουμε. Γιατί υπάρχει μια εμπλοκή και δεν έχουν ανανεωθεί οι συμβάσεις τους. Και αναισθησιολόγους να είχαμε αύριο, δεν θα μπορούσαν να λειτουργήσουν τα χειρουργεία χωρίς νοσηλευτικό προσωπικό. Μιλάμε για ένα νοσοκομείο το οποίο έχει ένα τεράστιο όγκο ασθενών παιδιών. Το νοσοκομείο μας είναι ειδικό νοσοκομείο, έρχεται από την κεντρική Ελλάδα μέχρι την Πελοπόννησο και όλα τα νησιά. Αυτή τη στιγμή περιμένουν περίπου 1000 παιδιά και δεν μπορούμε πραγματικά με το υπάρχον προσωπικό να καλύψουμε. Για πόσο καιρό περιμένουν αυτά τα 1000 παιδιά? Ο χρόνος αναμονής είναι ανάλογα την κλινική. Οι ορθοπαιδικοί μιλάνε για 150 παιδιά και περίπου αναμονή 1,5 χρόνο. 1,5 χρόνο? 1,5 χρόνο. Κυρία Γαρίνη, εσείς είστε πρόεδρος της Ελληνικής Αναισθησιολογικής Εταιρείας.